Λοιπόν παιδιά, ήρθα στο call center, έγινε το τηλεφώνημα που περίμενα, με πήρε τηλέφωνο ο Βλαδίμηρος, μου λέει έλα πάρ' το αμάξι σου, είναι έτοιμο και να είμαστε έτοιμοι. Αυτό είναι, πραγματικά με τη βαφή είναι σαν να είναι ένα αυτοκίνητο του 2024 πλέον. Πάμε να το δούμε και καλύτερα.
Βγήκαμε από το πάνω βαφείο. Αυτό ήτανε, βάφτηκε και το αυτοκίνητο. Στην αρχή μου φαινόταν λίγο ακατόρθωτο μέχρι να έρθει η στιγμή που θα το πάρω βαμμένο και σαν καινούριο πλέον το αυτοκίνητο. Ήρθε και αυτή η στιγμή. Είμαστε πλέον στον δρόμο της επιστροφής για το σπίτι, στο Κηφισό με την κίνηση κλασικά. Όσο αφορά το βαφείο, να σας πω το εξής εγώ από τη δικιά μου εμπειρία. Καταρχάς ο Βλαδίμηρος και οι συνεργάτες του μέσα είναι όλοι εξαιρετικά παιδιά, που είναι ένα βασικό για μένα. Και το άλλο βασικότερο είναι ότι ό,τι ακριβώς μου είπανε, αυτό ακριβώς πήρα. Δηλαδή ολικό βάψιμο όπως το συμφωνήσαμε. Το αποτέλεσμα είναι άψογο, φαίνεται, έχουμε και κάνα δυο σημαδάκια που θα τα γυαλίσουμε αργότερα όταν κάτσει λίγο το βερνίκι. Είναι άψογο όμως το αποτέλεσμα, το χρώμα βγήκε καταπληκτικό, ακριβώς όπως ήταν στο δειγματολόγιο της Mazda με το κωδικό. Και αυτό που μου έκανε φοβερή εντύπωση, που παίρνω ίσως και πρώτη φορά από φανοποιείο, ήταν η συνέπεια. Δηλαδή συμφωνήσαμε, μου είπε από μόνος του, εγώ δεν τον πίεσα τον άνθρωπο, ότι το αυτοκίνητο θα το πάρω σε 10 μέρες και πραγματικά σήμερα είναι η 10η μέρα. Χωρίς να τον πιέσω, χωρίς τίποτα. Ό,τι συμφωνήσαμε αυτό ακριβώς πήρα. Και αυτό είναι που μετράει για μένα σε μια συνεργασία, η συνέπεια, καθώς όταν δεν μπορείς να προγραμματίσεις, αν εμένα το αυτοκίνητο αντί για 10 μέρες μου έκανε 2 μήνες, προφανώς θα με πήγαινε πίσω και σε άλλα πράγματα. Οπότε προφανώς για κανενός ο χρόνος του άλλου δεν είναι λιγότερο σημαντικός από το χρόνο το δικό μας. Για μένα αυτό παίζει φοβερό ρόλο, είναι η συνέπεια. Οπότε εγώ πήρα και καλή τιμή, να τα λέμε και αυτά, και καλή δουλειά και συνέπεια. Οπότε τελειώσαμε και με το βάψιμο. Πάμε να βάλουμε ζάντες, γιατί το μόνο που του λείπει τώρα είναι οι ζάντες για να γίνει ένα αυτοκίνητο του 2024, μιας και είναι απ' έξω φαίνεται ολοκαίνουργιο πλέον. Οπότε πάμε να βάλουμε και ζαντούλες και συνεχίζουμε με το σέρβις του αυτοκινήτου που θα χρειαστεί, μιας και ακόμα δεν το έχουμε κάνει καθόλου σέρβις. Πάμε για τις ζάντες, όμως έχουν για μένα περισσότερη σημασία για να το δω ολοκληρωμένο απ' έξω. Τα λέμε στις ζάντες.